περίμενε. Γιαγιά, Έλα, αγάπη μου. θες να πεις λίγο τι θα κάνουμε? Τι θα κάνουμε, θα σου κλικά τώρα. Έχει κοινωνήσει κιόλας, μην τη βάλει. Αφήστε με να είμαι λίγο ήρεμη, λιγάκι ήρεμη. Γεια σας φίλες και φίλοι. Είμαστε εδώ για να βάψουμε αυγά. Πέρσι, όσοι είστε πιστοί φαν, θα έχετε δει ότι έβαψα αυγά μόνο εγώ με τη γιαγιά. Γιατί έλειπαν όλα τα άλλα παιδιά. Και τώρα είμαι μόνο εγώ με την ξαδέρφη. Του χρόνου θα Δυστυχώς. Όπως πάνω του χρόνου δεν θα είμαι κι εγώ. Έλα ρε και για Του σταμάτα. χρόνου θα έχω και ένα παιδί. Λοιπόν, και σήμερα έχουμε 2 Μαΐου, καλό μήνα κιόλας. Λοιπόν, θα βγούμε έξω για να έχουμε φυσικό φως εννοείται. Θα δείξω outfit of the day. Ρε γιαγιά μου έδωσε μόνο ένα γάντι του μεταξύ. Γιατί ένα γάντι μόνο? Θα το στερεώσουμε εδώ. Μπαμπά, είσαι στο πλάνο να ξέρεις. Το πήρε το ξύδι. Ο πατέρας μου είναι στο πλάνο. Κάτσε, πήρε. Λοιπόν, φέραμε νερό. Περίμενε νεράκι. Βάλτε λίγο χαρτάκι να μιλάω. Το είδατε όλοι, Το είδατε όλοι. Πετάχτηκε παντού το νερό. Ναι, να μην... Έχουμε βάλει 1,5 λίτρο νερό και τώρα ρίχνουμε 4 κουταλιές σούπας ξύδι. Μία. Ωραία, είναι το ξέρω έξω. Τρελά είναι. Βρωμάκια. Ξύδι είναι. Σήκω την κατσάρα μου. 2. Έλα γιαγιά με... Έλα, αγάπη μου, έλα. Λοιπόν, εδώ είμαστε με την Ανατολή. Δεν είναι sponsor το βίντεο. Γιαγιά. Γιαγιά, βάζω την Ανατολή τώρα μέσα. Άμα άνοιγε κιόλας. Να πούμε για πόσα αυγά. Όλα αυτά. Το βάλω εδώ. Περίμενε λίγο να μου. Η βαφή θέλει πολύ να κρατούμε. Τον άλλο που σε να μην το Τι γράφει για πόσα αυγά είναι? Δεν μπορεί να μην γράφει, κορίτσι μου, διάβασε. Η βαφή αυτή είναι για 30 αυγά, είναι για 20 αυγά. Δεν μπορεί να μην γράφει. Θα βάλω το πενθέλια λίγο. Γράφει μέσα. Μην το ρίξεις όμως ακόμα, γιατί μπορεί να χρειαστεί να βάλουμε διπλή ποσότητα νερό. Λοιπόν, κάτσε. Νομίζω έχω βγάλει από πάρα πολύ πλάκα Όπως βρωμάει τώρα το ξύδι. Τι πειράζει, μωρό μου, τι πειράζει. Κάτσε, χωρά μου. Έχει κι άλλο η βαφή. Μπορείς να βάλουμε 1,5 μόνο. Γάντι είναι αυτά. Για να βγουν πιο κόκκινα. Αυτό να βάλω. Σοφιανούλα, πήγαινε βάλε λίγο γάντια, θα γίνουν τα κεράκια σου Βάζω χάλια. κουκλά. Βάζω. Κάνε βέβαια το παραμυθέρο, το καινούργιο βγάλει το παιδί μου. Λοιπόν, περίμενε. Δείξε τώρα που ανακατεύουμε. Φαίνεται. 1,5 μόνο. Φαίνεται η διαδικασία. Τώρα εγώ με 2 διαφορετικά γάντια είναι. Λοιπόν, κορίτσια μου, πείτε λίγο. Βγούνε καφέ στο τέλος. Εδώ. Με βάλει τη βαφή. Και ανακατεύουμε. Αχ, τι ωραίο κόκκινο. Να δούμε στα αυγά τι θέλει. Τέλειο. Και εδώ έχουμε τα αυγουλάκια και θα βάλουμε μετά και αυτοκολλητάκια. Λοιπόν, συνεχίζουμε όπως βλέπετε το ανακάτεμα. Εντάξει, βαρέθηκα τώρα. Και δεν γίνεται έτσι. Για 3 λεπτά θέλω να κατευθύνω. Μια λεπτά, κάτσε να κάτσω. Και διάλε 4 λεπτά τα καινούργια. Απλώς Λοιπόν, ανακατεύουμε όταν καλά είμαστε καλά. όλα τα εγγόνια, κάθε φορά, μιλάω και συνέχεια την μεσημέρι, κάθε φορά τσακωνόμασταν όλοι και πετάγαμε έτσι τα αυγά. Με λεξοντανίλη ήμουνα. Γινόμασταν όλοι. Μην δεν το λες Δεν αυτό. θα σε κάνουμε για τα ώρα, γιατί μπορούμε άνετα. Όχι μόνο. Κάνουμε για 7. Το πρωί μετά την εκκλησία έρχομαι έπαιρνα ένα λεξοντανίλη γιατί ήξερα ότι πρέπει να πάτω. Ναι, πριν. Ναι, δεν κάνω, τι. Σιγά Και σιγά. του χρόνου. Το πρώτο αυγό, δείτε. Σας κατάει. Σταμάτα ρε Σοφιάνα. Μ' άρεσε η Γιάννα. Άμα πω θα βγουν χάλια. Γιάννα, στο βράσιμο δεν έχω σπάσει ούτε ένα αυγό. Κανόνισε να τα σπάσεις. Εντάξει, γιαγιά, εντάξει. Πρέπει Έλα, να το μωρό. χρειάζεται γιατί Ναι, βάλαμε και κορίτσι μου, βογιά. ναι, Άμα ναι, το ναι. σπάσω, έσωσε. Σταμάτα, Εντάξει, γκρίνια. 3 λεπτά, πιάσε. Φτάνει, φτάνει, παιδιά. Εμένα τα χέρια μου, δείτε, έγιναν κόκκινα, ενώ δεν έχω πιάσει καν βαφή, τίποτα. Και Εμένα το χέρι μου εδώ. να σας κάνω ένα haul. Τι πήρα. Τι πει. Εσένα τα έχω δείξει, περιμένετε. Σοφιάνα, βάλε μου λίγο νεράκι, σε παρακαλώ. Κάτσε, δεν ξέρω να αρθμίσω το χέρι μου. Δεν φτάνει το χέρι. Τώρα καίω
τη δουλειά. Δεν μου τραγούδι για να θυμίσω. Πήρα. Αυτός εδώ τους υποδείκτες από ποτέ πετάει. Είναι κλειστό. Πήρα. Αυτό εδώ. Μισό για 2 λεπτά. Πήρα αυτό εδώ το τσι, το οποίο είναι για τα Είσαι μαλλιά. σίγουρο δεν είναι τσι? Τσι. Πώς Δεν το λένε? ξέρω. Τι Το μάλλον. οποίο είναι για... Το οποίο είναι για τα μαλλιά και είναι πολύ καλό. Η Σοφία για δες τι ώρα είναι. Παιδιά, 2 λεπτάκια. Έχουμε 1 λεπτό ακόμα. Ναι, γιαγιά. Μπήκε αρχίσαμε αργά να μετράμε. Πήρα και αυτό Περίμενε, εδώ. άμα έχουν γίνει κόκκινα να τα Της βγάλουμε. MUA. Αχ, πολύ ωραία είναι. Φοβάμαι όμως να τα βγάλω εγώ. Ρε, μισό λίγο γιατί μου χαλάτε το Παιδιά, πλάνο. είναι πολύ ωραίο κόκκινο, έτσι πρέπει να τα αφήσουμε. Ωραία δεν είναι, γιαγιά? Ωραία, ωραία. Έλα, Σοφιανούλα. Σοφία δεν είναι. Παιδιά, έτσι γιατί θα γίνει πιο σκούρα μετά. Ναι, όχι, βγάλε το πρώτο. Παθή κόκκινο. Έλα, Σοφιανούλα, γιατί θα μου πέσει τώρα. Ένα σακίδιο φορτώθηκα στον Έλα, δρόμο. Ζαντελάκια, και του χρόνου. Και του χρόνου τη Γιουλίτσα Καλή μας. τύχη, έλα, κοπέλα μου. Ευχαριστούμε. Καλή τύχη, αγάπη μου. Είναι το χέρι μου στη μέση. Καλή επιτυχία, αγάπη μου. Ευχαριστούμε για Αλλά εμείς δεν νομίζω δεν να σπάσουμε να πάμε. Όχι τώρα. Σταμάτα, μωρή. Η Νίκη θα μας κάνει ένα story time. Νίκη, πες. Πέρσι εγώ δεν έβγα μαζί σου. Δεν έβγα με τη Γενική τη Σοφιάννα τα αυγά. Γιατί είχα πάει με την Άρτεμις στην αρχαία αγορά με το σχέδιο. Και γυρνάω εδώ πέρα και είχε βάλει σε αυτό το τραπέζι. Αυτό δεν με βαστάει. Και είμαστε στο άλλο το τραπέζι, ήταν αυτό εδώ. Και είχε βάλει η γιαγιά ένα μπολ με το είχε κρατήσει τη βαφή. Και εγώ κάθομαι στο τραπέζι και κάπως το κούνησα τον μπολ και ανοίγει τον μπολ και μου έπεσε όλο πάνω μου το χρώμα. Πάει το τζιν μου, ένα ωραίο τζιν είχα. Το πέταξα το τζιν και κρίμα. Και μετά η γιαγιά μου φώναζε γιατί εγώ σηκώθηκα και δεν τα μάζεψα. Σηκώθηκα και έφυγα, θυμάσαι. Πώς δεν θυμάμαι τι χαζή είμαι. Την ώρα κάνω νοηματική εγώ από πίσω. Ωραία ιδέα δεις. Κάνω νοηματική, ξέρεις. Λοιπόν, Και να φύγω. δώστε μια ευχή. Τι σημαίνει τώρα, δεν θέλετε να πάρετε στο ζήτο στα Ναι, θα το πάρω. Εδώ είναι ο χώρος που διαβάζω και έχω βάλει τα λεντάκια έτσι. Και εδώ έχει βιβλία, εντάξει, βιβλία. Οκ, γιαγιά, είναι τσαχπίνα, δείτε. Λοιπόν, καλό Πάσχα, ένα δεντράκι, δείτε. Και έχουμε και άλλο ένα δεντράκι όμως. Μοιάζουμε. Οι απόψεις δίστανται. Θα κάνουμε ένα κοντινό πλάνο με τα κουλουράκια, έτσι. Εδώ, εντάξει. Με τα αυγά. Εντάξει, νομίζω ότι τελειώσαμε τώρα. Δεν τελειώσαμε ακόμα, περίμενε, έχουν και άλλοι 5. Εντάξει, εννοώ ότι τελειώσαμε τη διαδικασία. Καλημέρα. Σήμερα είναι Μεγάλο Σάββατο. Εδώ είμαστε με την ξαδέρφη και 2 άλλες δυστυχώς. Χθες δεν τράβηξα καθόλου. Δεν ξέρω γιατί, δεν ήταν κάτι wow ημέρα. Δεν επένδυε. Ναι, μόνο... Ήταν κάτι wow, μόνο και κάναμε εδώ πέρα σαν τσαντίνι. Α, ναι, κοιμηθήκαμε εδώ στην Πιέτρη, κάναμε sleepover. Overfull. Λείπει και η Εύη. Άμα ήξερα μοντάζ θα την έβαζα εδώ. Κάπου εδώ. Αλλά δυστυχώς δεν ξέρω. Και αυτά. Όχι κοντινό. Όχι κοντινό. Θέλω εδώ να σας δείξω τα φυτά της κυρίας Αντελίνας. Άρα το ποτίσεις. Το βασιλικό οπωσδήποτε. Εδώ έχει πολύ ωραία θέα. Έχουμε έρθει με τον Κώστα στο σούπερ μάρκετ. Να σας δείξουμε outfit. Κώστα, δείξει outfit ρε. Δεν μιλάς. Ανάσταση, Παναγία μου. Καλή ανάσταση. Έχουμε έρθει τώρα εδώ και σπίτι της Νίκης στο μπαλκόνι και αράζουμε εδώ με Ιωάννα. Και εδώ τώρα Ανάσταση. Γίνεται χαμός. Γίνεται χαμός. Γεια σας, χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Κυριακή του Πάσχα σήμερα. Μας έπεσε και κάτι σαρδέλες. Εδώ φτιάχνουμε, μαγειρεύει η μαμά. Μαμά, εδώ έχουμε σαλάτα. Πάνω από και κάπου εδώ είμαι τώρα γιατί συνειδητοποίησα ότι έχω ξεχάσει να βλογάρω όλη την υπόλοιπη μέρα. Που φάγαμε σαν να μην υπάρχει αύριο, δεν ξέρω κι εγώ γιατί. Και αυτά. Πολύ ωραία.